το χιόνι, λα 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 λα. Ο Άι Βασίλης μας τουρώνει, χαχαχαχαχαχαχαχα. Κι εγώ με φτιάχνω με λίγη σκόνη, λα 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 λα. Πίνω παφ. Άλλο ένα βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή. Αγαπημένους Έλληνες ράπερς αυτή τη στιγμή. Ο Τρανός, σίγουρα. Ντάιμα και ένα τρίτο. Εντάξει, θες να μην είναι προβλεπόμενο από την εταιρεία μου, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι έχω πρόβλημα με κάποιον, ή τουλάχιστον που να ξέρω εγώ, γιατί συνήθως έχουν πρόβλημα αυτοί χωρίς να το λένε σε μένα. Οπότε, να σου πω με ποιους έχω συνεργαστεί πάρα πολύ καλά, ας πούμε. Ναι. Έχω συνεργαστεί πάρα πολύ καλά, ας πούμε, με τον Light, με τον Sneak. Τι έκανα τώρα, έτσι. Τρεις αγαπημένους. Πουλάνε ένα μυαλό, όλη μέρα προβατώ. Φτιάξα μόνο το κόκκο, θέλω να με κοκαλώ. Πρέπει εγώ να πάω γιατρό, λέω τη Μαρία Γογό. Γιατί πίνω και οδηγώ, βλέπω πράσινο το κόκκινο. Εντός, τα κατακαχώς. Με τα λεφτά τα καίω σε μία βραδιά. Θέλει λουξουρί, να πουλάει μπουρί. Περπατάει στο κλαμπ και πέφτουν κάτω. Θέλει προσοχή, η τσάντα μπερμπερί. Δεν είναι wannabe, σε μια θα πάθει. Μη βρω χτυπάς τις χάντρες. Η δουλειά κάνει τους άντρες. Το γιατί το τηλεφορεί. Μη βρω χτυπάς τις χάντρες. Και πριν με βάζεις εσύ μπορεί να με κοιτάει το γκάζι. Δεν ακουστανά, άμα κοκκουνέλα πάει. Παντού με συναντάει, δεν κοιτώνει με τίποτα. Τρανώ, που και να πάει. Συνέχεια με ζητάει, έτσι ψυχολόγη τίποτα. Κλείνω τα μάτια μου αλλά ποτέ δεν κοιμάμαι. Τα αυτιά μου ανοιχτά γιατί ακούω τι συζητάνε. Το στόμα μου κλειστό, οι ρουφιάνιξες μιλάνε. Φίλοι γίνανε φίλια τώρα κάθονται κοιτάνε. Λέει αντίθελα εγώ, είναι σοκαρευτό. Να ακούσω τα ξενύχια, να μην βγαίνω για πλατό. Να είμαι κανονικός, λίγο φυσιολογικό. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe και τα λέμε.